Καλό βράδυ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κοφέ, νομίζω το επόμενο θέμα έχει τεθεί ήδη, έτσι. Να απαντήσουμε πρώτα. Εγκληματικότητα. Θα επανέλθω. Θα σας κάνω πάλι. Αλλά επειδή μου αρέσει να πούμε για το θέμα. Ένα λεπτό μόνο θέλω να σας κάνω μια. Μιλήσατε για τις εξαγγελίες των μέτρων σήμερα του κύριου Σαμαρά. Ναι. Αυτό... Μην αναλωθούμε ως πολύ. Όχι, 2 λεπτά. Πολύ ενδιαφέρει το θέμα του αυτά εδώ και ένα και πλέον χρόνο έχουν υποθεί, έχουν γίνει σημαία ακριβώς τα ίδια που επανέλαβε σήμερα ο κύριος Σαμαράς από την Δημοκρατική Συμμαχία και το ξέρετε. Μακάρι να συμφωνούν όλα τα κόμματα. Όχι, εκείνοι και συμφωνούν μαζί. Κοιτάξτε, νομίζω ότι πρέπει να σταματήσει ο καιρός όπου βάζαμε διαγωνισμό ποιος θα πει πρώτος κάτι. Εμένα με ενδιαφέρει και όλους τους πολίτες του ενδιαφέρει να υλοποιηθεί. Τώρα, αν το είπε η Μπακογιάννη, αν το είπε ο Σαμαράς ή αν το είπε ο Βενιζέλος, νομίζω μικρή σημασία. Απλά με αφορμή τις δηλώσεις Σαμαρά, κάνα μια κουβέντα που νομίζω που ήταν ουσιαστική. Πάμε τώρα στο κομμάτι που πρέπει να πούμε ότι αυτά τα μέτρα, αυτές οι θέσεις ήταν της Δημοκρατικής Συμμαχίας από τη γέννησή της. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο που έχει σχέση με την ότι ήταν απογορευμένη η λέξη πατρίδα, ήταν η δική σας θέση. Παρακαλώ. Ότι ήταν απογορευμένη η λέξη πατρίδα, όπως τόνισε με έβασε ο Αντώνης Σαμάρας, ήταν δική σας θέση. Όταν υποστηρίζατε το σχέδιο Ανάν, η κυρία Μπακογιάννη αυτή τη γραμμή υπηρετούσε. Έτσι από περιέργεια σας ρωτώ. Σαν πολίτης, έτσι. Ξεχάσετε την ιδιότητά μου. Η κυρία Μπακογιάννη είχε δώσει τα ρέστα της υπέρ του σχεδίου Ανάν, το οποίο καταψήφισε ο Κυπριακός Ελληνισμός. Πώς δεν έχει σχέση? Μέσα από μια από τις θέσεις, βασικές θέσεις του κ. Σαμαρά σήμερα, μια από τις βασικές θέσεις ήταν η επαναφορά της ιδεολογίας παράταξης. Ο Συμπιλίδης την οποία που ήταν να το βάλει στο ψήφο. Αν θέλετε να πάμε εκεί, ευχαρίστως. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όχι, αν κάνετε τέτοιες επιθέσεις, θα δεχτείτε ακριβώς τις ίδιες. Κύριε Κοφέ, κάντε μου τη χάρη. Επειδή την εκπομπή αυτή περισσότερο ενδιαφέρει η καθημερινότητα. Δεν ενδιαφέρει το αν μπήκε ο Συμπιλίδης ή αν βγήκε ο Συμπιλίδης. Να πούμε λίγο στην ουσία το θέμα των προβλήματων που έχουμε σήμερα. Το πρόβλημα που έχουμε σήμερα και αντιμετωπίζει ο κόσμος καθημερινά είναι το πρόβλημα της εγκληματικότητας, της αυξημένης της εγκληματικότητας και δεύτερον, συνάφεια υπάρχει το ένα μετάλλο, της λάθρομετανάστευσης. Λοιπόν, ποια είναι η θέση, η προσωπική σας και φυσικά της Δημοκρατικής Συμμαχίας στο θέμα αυτό? Έχω την ατυχία να ζω σε ένα προάστιο που εκεί είναι σε έξαρση οι λαθρομετανάστες. Πού ζείτε? Μεταξύ Μενίδη, Θρακομακεδόνων, εκεί υπάρχει και τώρα βεβαίως και προχθές ο κύριος Χρυσοχοΐδης, ούτε λίγο ούτε πολύ, στη σχολή αξιωματικών στην Αμυγδαλέζα, μας έφερε και, που εκεί είναι και οι φυλακές γυναικών ήταν παλιότερα, και η σχολή των αξιωματικών, πήρε ένα κομμάτι, κάτι τροχοβίλης που ήταν εκεί και θα βάλει τώρα μέσα ανθρώπους από αυτούς μόνο και μόνο για θέμα εντυπωσιασμού, διότι και με το να βάλει 1.000 και 2.000 άτομα δεν λύνει το πρόβλημα εκεί. Αυτό ήταν έτσι ένα επίκαιρο τώρα και μάλιστα καθημερινά έχουμε εσωτερικά προβλήματα από τους πολίτες. Παρακαλώ. Θέλω μια επιγραμματική απάντηση, σας είναι εύκολο. Ποια είναι η θέση της Δημοκρατικής Συμμαχίας όσον αφορά το μεταναστευτικό? Το μεταναστευτικό πρέπει να σταματήσει εδώ και τώρα. Όσοι μπήκαν, δεν χωράει, είτε έχουν άδειες είτε δεν έχουν άδειες, έχει γεμίσει πλέον η Ελλάδα. Αυτοί που είναι ήδη τώρα και παραμένουν, κακώς παραμένουν. Πώς μπορούν να με τη σειρά σιγά σιγά να βρεθεί χώρους. Ή αν θέλετε, είπε πού θα βρεθεί ο χώρος? Γιατί είπατε πριν από λίγο ότι τους μαζεύουν στο Μενίδη. Ακριβώς. Δεν μπορεί να τους πάσει σε μια κατοικημένη περιοχή που έχει ένα σωρό προβλήματα. Θα ήταν εύκολο, αν θέλετε, να... Η λύση είναι. Όπως πρότεινε και ο κύριος Χρυσοχοΐδης και δεν τα είχαν τηρήσει, σε όλες τις περιφέρειες της Ελλάδος να υπάρχουν χώροι που θα συγκεντρώνονται εκεί και θα φιλοξενούνται και εν συνεχεία, αφού θα ελέγχονται, θα παραμένουν τι θα παραμένουν και όταν τελειώνει. Ο Σαμαράς είπε ότι εκτός οικιστικού ιστού. Συμφωνείτε σε αυτό ή όχι? Δεν έχω αντίρρηση. Εκτός οικιστικού ιστού, βεβαίως ναι. Να σας πω κάτι. Αν η Γιάρος Φερρυπίν, που έχει όλα τα έργα υποδομής, ρεύμα, μέχρι εκκλησίες έχει ακόμα, αντί τις τροχοβίλες να τις βάζουν μέσα σε κατοικημένες περιοχές, δίπλα στα σχολιά, που και σε πάση περιπτώσει σε πυκνοκατοικημένες περιοχές, θα ήταν, είπατε Γιάρου, σε ένα νησί που να του κάνουν τα έργα υποδομής και να τους φιλοξενήσουν εκεί. Όχι μέσα στα σπίτια. Δεν πάει άλλο. Η περιοχή μου σφίζει από αυτό. Δείτε εξάλλου και το κέντρο των Αθηνών, το τι γίνεται εκεί στον Άγιο Νικόλαο, στον Άγιο Παντελεήμονα, τα γνωστά τα ξέρουμε όλοι. Όμως πρέπει να ληφθούν μέτρα και γι' αυτό και σε αυτό πρέπει, εκτιμώ ότι θα συμφωνήσουν όλα τα κόμματα και πρέπει να συμφωνήσουν να βρεθεί λύση σωστή. Κύριε Καστρινάκη, επιγραμματικά μόνο.
Γιατί ένα μήνα πριν τις εκλογές θυμηθήκατε το θέμα που αφορά τους λάθρομετανάστες?